Sex, bad sex, bad sex, bad sex, sex, bad sex, bad sex, bad sex. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Λογικά βλέπετε αυτό το βίντεο μετά από το βίντεο που έχετε ήδη δει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα! Συγγνώμη. Καλησπέρα. Χριστιανά και Γιώργο μας. Κατ. Με το 3 ξεκινάμε. 1, 2, ο Μάριος. 3. Αγαπημένη Χριστιανά και Γιώργο. Δεν ήταν ο Μάριος που δεν Δεν πειράζει, άσε τώρα που ξεκίνησε. Ο Μάριος. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ελπίζουμε το βίντεο που... Έγινε εδώ δουλειά. Δες. Φίλοι καλεσμένοι, καλησπέρα. Γιώργο και Χριστιανά μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο που μόλις παρακολουθήσετε. Να ξέρετε ότι είναι καμωμένο με πάρα πολύ αγάπη. Μεράκι. και υπομονή. Και είναι ένα από τα δώρα που θα σας κάνουμε για το γάμο σας. Θέλουμε να σας ευχηθούμε κάθε ευτυχία στο δρόμο αυτό που ξεκινάτε σήμερα. Για την κοινή ζωή σας. Για την κοινή ζωή σας. Δύο ανθόσπαρτο. Καλούς απογόνους. Στο κοινό σας σπίτι. Πάντα ευτυχισμένοι. Πάντα χαρούμενοι. Και με πολλά κουτσούβελα, θα λέγαμε. Να αλωνίζουν στο γάμα, μη σας πω και το πει. Ναι, που θα έχουν τον πόη του Γιώργου, εύχομαι εγώ. Ελπίζουμε και παρακαλούμε τον ύψιστο. Τη τσαμπλινιά και τη χάρη της Χριστιανά. Και τη- Σας αγαπάμε πάρα πολύ, θέλουμε να είστε πάντα καλά. Περίπου τόσο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Και για ό,τι άλλο χρειαστείτε, αλλούδι ότι εμείς έκαναμε το βίντεο. Πώς να κάνουμε. Και για αυτούς που ανησυχούν λίγο, δεν είναι αυτό το μόνο μας δώρο. Ναι, Πέτε όχι, και όχι. φακελάκι, μην νομίζετε ότι θα σας αφήσουμε ένα πλούμιστο. Μη σας- Λέγαμε 3, 2, 1. Να ζήσετε! Sex, bad sex, bad sex.